δημιουργία, δύναμη και δημιουργικότητα σε όλες τις ομάδες, τόσο σε προσωπικό όσο και αγωνιστικό και σε συλλογικό επίπεδο. Η ΕΠΕΣ συνεχίζει να είναι ένας χώρος συνεργασίας, διαλόγου και στήριξης για το άτομο που αγαπάμε, και αυτό οφείλεται σε όλους εσάς με την καθημερινή σας παρουσία δίπλα στο άτομο, τον ιδρώτα και τους απόλυτα, και σας αξίζει όλους εσάς με το κάθε χειροκρότημα. Το Χριστόπουλο στη Νέα Γενιά. Ο λόγος στην πρόεδρο της ΕΠΕΣ, κυρία Δήμητρα Χαριτίδου. Αγαπητές και αγαπητοί παρακολουθούντες, σας καλωσορίζω και φέτος στην ετήσια εκπομπή Βασιλικότητας, τη δεύτερη που κάνουμε από πέρυσι που ξεκίνησε αυτός ο θεσμός, θα έλεγα εγώ, και είναι μια μέρα πραγματικά αφιερωμένη στο βόλεϊ. Θέλω να ευχαριστήσω τους παρευρισκόμενους που με αστίμησαν με την παρουσία τους εκπροσώπους της πολιτείας, την κυρία Ευθυμίου, τον κύριο Παπαγεωργίου, τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, έρχεται η κυρία Κουκενακίδου που να είναι, αλλά είναι εδώ η κυρία Βίκη Χατζηβασιλείου από την περιφέρεια, τους εκπροσώπους της Ομοσπονδίας μας, των διαιτητών μας, της Ομοσπονδίας των Διαιτητών, να δω μην ξεχάσω κανέναν, της Αθλητικής Ένωσης των Αστυνομικών, Παράρτημα Βορείου Ελλάδος, την Αντιδήμαρχο της Καλαμαριάς, την κυρία Κιφωνίδου, από τις ενώσεις, έχουμε εδώ πέρα από την ΕΨΜΗ, από την ΕΚΑ, τον κύριο Σιμακόπουλο, που είναι και στο βόλεϊ πρόεδρος, ένα σωματείο στο Ρήσιο. Τώρα, αν ξεχνάω κανέναν, παρακαλώ συγχωρέστε με, αλλά θα πω ότι παρόντες είναι όλοι όσοι υπηρέτησαν και υπηρετούν το βόλεϊ. Αυτό μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε το όραμα που είχαμε θέσει εξ αρχής και που παρόλο τις αντίξωες συνθήκες, και καταλάβατε ότι μιλάω για την ευνίδια αποχώρησή μας από το Παλέ, αλλά ευτυχώς με συντονισμένες προσπάθειες της διοίκησης αλλά και της διοίκησης του Καφτατσογλίου, παρουσία από τον κύριο Παλωδήμο Στέγιο, πρόεδρο του Καφτατσογλίου, και τον κύριο Λαχοδημητράκο, που είναι διευθύνος σύμβουλος, μας φιλοξένησαν και τώρα μας παραχώρησαν. Τι κάνουμε, κύριε, για να γίνει ο κύριος Σαλαφάκης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Γιαννακίδου, σας είπα, αλλά περάστε. Θέλω επίσης να αναφερθώ και στις επιτυχίες των αθλητών μας, που είναι πολύ σημαντικές. Οι πρωταθλητές ομάδες και δευτεραθλήτριες πρωταγωνίστησαν στα πανελλήνια πρωταθλήματα με σημαντικές θέσεις, οι οποίες θα βραβευτούν στη συνέχεια.